ξέρεις κάτι σημαντικό. Ο κόσμος γύρω σου δεν είναι τυχαίος. Δεν είναι απλώς μία σειρά γεγονότων που συμβαίνουν χωρίς λόγο. Είναι ένας καθρέφτης. Αν μέσα σου κυριαρχεί το άγχος, η αμφιβολία, η φτώχεια, τότε αυτό βλέπεις έξω σου. Αν μέσα σου υπάρχει γαλήνη, πίστη και ευγνωμοσύνη, τότε αυτό αντανακλάται στη ζωή σου. Τι λες στον εαυτό σου κάθε μέρα? Τι λες όταν κανείς δεν ακούει? Δεν αξίζω, δεν θα τα καταφέρω, πάλι τα ίδια. Μπορεί να σου φαίνονται απλά λόγια, όμως δεν είναι. Οι λέξεις που λες σε χτίζουν. Χτίζουν τη διάθεσή σου, τη μέρα σου, τις επιλογές σου, χτίζουν τη ζωή σου. Το υποσυνείδητό σου δεν έχει φίλτρα, δεν κάνει χιούμορ, απλώς ακούει. Και αυτό που ακούει από εσένα το κάνει πραγματικότητα. Γι' αυτό πρόσεξε τι λες, γιατί αυτό που λες ίσως είναι αυτό που θα γίνεις. Θα σου πω κάτι που οι περισσότεροι αγνοούν. Οι λέξεις που λες έχουν δύναμη, όχι μεταφορικά, κυριολεκτικά. Κάθε φορά που μιλάς, στέλνεις μια δόνηση στον κόσμο. Μπορεί να μην τη βλέπεις, αλλά λειτουργεί. Και αυτή η δόνηση μένει, ταξιδεύει, επιστρέφει. Όταν λες ξανά και ξανά «δεν έχω λεφτά» ή «τίποτα δεν αλλάζει», το λες, αλλά στην πραγματικότητα το προγραμματίζεις και το υποσυνείδητό σου το παίρνει σοβαρά, γιατί δεν ξεχωρίζει αστεία από σοβαρά. Δεν λέει «Α, αυτό το είπε από συνήθεια». Όχι, το ακούει και το καταγράφει σαν εντολή. Γι' αυτό και πολλοί από εμάς, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, επαναλαμβάνουμε μια πραγματικότητα που στην ουσία εμείς οι ίδιοι ενισχύουμε κάθε μέρα με τα λόγια μας. Δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος στις εκφράσεις σου, αλλά χρειάζεται να είσαι συνειδητός, γιατί όταν αρχίζεις να προσέχεις τι λες, αρχίζεις να προσέχεις τι ζεις. Ξέρεις τι είναι το πιο τρομακτικό, αλλά και το πιο μαγικό ταυτόχρονα? Το υποσυνείδητό σου σε ακούει συνέχεια. Δεν κάνει ερωτήσεις, δεν κρίνει, δεν λέει «Α, αυτός δεν το εννοούσε». Απλώς καταγράφει και μετά το κάνει πράξη. Αν λες συχνά «δεν έχω τύχη», «δεν είμαι αρκετός», «δεν αλλάζει τίποτα», το υποσυνείδητό σου το παίρνει σαν οδηγία και αρχίζει να ψάχνει τρόπους να επιβεβαιώσει αυτά που λες. Όχι γιατί θέλει το κακό σου, αλλά γιατί νομίζει ότι έτσι σε βοηθάει. Νομίζει πως αυτό είναι η αλήθεια σου. Είναι σαν έναν υπάκουο βοηθό που κάνει απλά ό,τι του λες, χωρίς να ρωτάει γιατί. Γι' αυτό και η επανάληψη είναι τόσο σημαντική. Όσο πιο συχνά λες κάτι, τόσο πιο βαθιά χαράζεται μέσα σου. Και αυτό που είναι μέσα σου γίνεται αυτό που βλέπεις έξω σου. Δεν χρειάζεται να το πιστεύεις 100% για να δουλέψει, αρκεί να το λες με πρόθεση, να αρχίσεις να το φυτεύεις μέσα σου. Όταν αλλάζεις αυτά που λες, αρχίζει σιγά σιγά να αλλάζει και το πώς νιώθεις. Και το πώς νιώθεις αλλάζει τα πάντα.
Αν θέλεις πραγματικά να δεις τι πιστεύεις για τον εαυτό σου και τη ζωή σου, άκου τα λόγια που λες κάθε μέρα. Οι λέξεις σου σε προδίδουν, όχι με την κακή έννοια. Όταν κάποιος λέει συνέχεια «δεν τα καταφέρνω», «οι σχέσεις δεν είναι για μένα», «δεν υπάρχει ελπίδα», μιλάει έτσι γιατί κάπου βαθιά μέσα του αυτό πιστεύει ότι είναι αλήθεια. Και αυτό ισχύει για όλους μας. Όλοι έχουμε φράσεις που λέμε μηχανικά, ξανά και ξανά, χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Αλλά κάθε μία από αυτές φανερώνει κάτι πολύ πιο βαθύ, μια πεποίθηση. Και το υποσυνείδητο δεν λειτουργεί με τις επιθυμίες σου, λειτουργεί με τις πεποιθήσεις σου. Μπορεί να θες αγάπη, αλλά αν μέσα σου λες «δεν με αγαπάει κανείς», αυτό ακούει το σύστημα. Μπορεί να θες αυθονία, αλλά αν λες «λεφτά δεν υπάρχουν», αυτό φυτεύεις μέσα σου. Κι όσο δεν αλλάζει η εσωτερική φωνή, δεν αλλάζει και το εξωτερικό αποτέλεσμα. Η αλλαγή ξεκινάει όταν αρχίζεις να προσέχεις τι λες. Όχι για να το λογοκρίνεις, αλλά για να καταλάβεις από πού ξεκινάς. Και από εκεί μπορείς να χτίσεις κάτι καινούριο. Πολλές φορές λέμε πράγματα και νομίζουμε πως είναι χαβαλές. «Εγώ είμαι γκαντέμις», «έλα μωρέ πάλι θα αποτύχω», «δεν είμαι για πολλά». Τα λέμε και γελάμε. Τα λέμε ανάλαφρα, σχεδόν ασυνείδητα, όμως το υποσυνείδητο δεν έχει χιούμορ, δεν καταλαβαίνει πότε κάνεις πλάκα ή αυτοσαρκάζεσαι. Το μόνο που κάνει είναι να καταγράφει και να υπακούει. Το ίδιο ισχύει και για τα παράπονα. Όσο πιο συχνά μιλάς για το τι σε ενοχλεί, τι δεν πάει καλά, τι σε θυμώνει, τόσο πιο πολύ δίνεις ενέργεια σε αυτό. Είναι σαν να ρίχνεις λάδι στη φωτιά που θέλεις να σβήσεις. Και όσο για την ηρωνία, είναι συχνά μια κρυμμένη μορφή πικρίας, κάτι που δεν έχεις λύσει μέσα σου και το ντύνεις με χιούμορ. Δεν λέω να μην γελάς, το αντίθετο, το γέλιο είναι ιερό, αλλά υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα στο αυθεντικό γέλιο και στην αυτοϋποτίμηση. Όταν κάνεις συνεχώς χιούμορ εις βάρος του εαυτού σου, στην ουσία τον προγραμματίζεις να πιστεύει ότι δεν αξίζει και το αποτέλεσμα το βλέπεις σιγά σιγά στις επιλογές σου, στις σχέσεις σου, στις ευκαιρίες που δεν κυνηγάς. Αντί να ρίχνεις τον εαυτό σου με τα λόγια σου, άρχισε να τον στηρίζεις. Μίλα του όπως θα μιλούσες σε κάποιον που αγαπάς. Γιατί τελικά ο πιο δυνατός σύμμαχός σου είναι η φωνή σου. Μια μικρή αλλαγή στα λόγια σου μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Αντί να πεις «ελπίζω να τα καταφέρω», πες «εμπιστεύομαι ότι θα τα καταφέρω». Η διαφορά είναι τεράστια. Η ελπίδα κουβαλά μέσα της αμφιβολία. Η εμπιστοσύνη είναι ήδη βήμα προς την πραγματοποίηση και αν αντί για «θα προσπαθήσω» πεις «ξέρω ότι μπορώ», τότε δίνεις ενέργεια στο μέλλον που θέλεις. Οι λέξεις σου γίνονται δηλώσεις που ανοίγουν δρόμους. Δεν είναι μαγικά ξόρκια, είναι ο τρόπος που μαθαίνεις στο μυαλό και στην καρδιά σου τι θέλεις να ζήσεις. Και όταν μιλάς με αυτή την πρόθεση, αρχίζει να αλλάζει ο τρόπος που νιώθεις. Και όταν αλλάζει το πώς νιώθεις, αλλάζει όλο σου το μέσα σου. Η επανάληψη αυτών των νέων λέξεων σιγά σιγά σβήνει τις παλιές περιοριστικές πεποιθήσεις. Και τότε ξαφνικά η ζωή σου αρχίζει να ανταποκρίνεται. Οι άνθρωποι που συναντάς
οι καταστάσεις που ζεις, ακόμα και τα μικρά τυχαία γεγονότα, όλα αντανακλούν την εσωτερική σου φωνή. Γι' αυτό δεν έχει νόημα να κατηγορείς τον έξω κόσμο. Αν θες να αλλάξει κάτι, ξεκίνα από μέσα σου. Άλλαξε τον τρόπο που μιλάς στον εαυτό σου. Άλλαξε τις σκέψεις που εκφράζεις με λέξεις. Και ο κόσμος θα αρχίσει να αλλάζει μαζί σου. Δεν είναι μαγεία. Είναι απλώς ο νόμος της αντανάκλασης. Όταν φροντίζεις το εσωτερικό σου, το εξωτερικό δεν μπορεί παρά να το ανταποδώσει. Από παλιά οι σοφοί γνώριζαν κάτι που εμείς σήμερα αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε. Ο λόγος δεν είναι απλά ήχος, είναι δύναμη θεϊκή. Ο Ερμής Τρισμέγιστος είπε πως ο λόγος και το μυαλό μας είναι αυτά που μας κάνουν ίσους με τους αθάνατους. Κάθε λέξη που λες είναι σαν ένα μαγικό ξόρκι, κάτι που δεν εξαφανίζεται όταν σταματάς να μιλάς. Αυτή η ενέργεια παραμένει. Ταξιδεύει πέρα από το τώρα. Και όταν το σώμα δεν υπάρχει πια, οι δονήσεις των λέξεων μας συνεχίζουν να επηρεάζουν το σύμπαν. Η φωνή σου δεν έχει ημερομηνία λήξης. Χρησιμοποίησέ τη με σεβασμό και αγάπη, γιατί κάθε λέξη σου γράφει ένα κομμάτι της αιωνιότητας. Η αλήθεια είναι απλή. Εσύ είσαι ο δημιουργός της ζωής σου και ο λόγος σου είναι το εργαλείο σου. Μπορεί να νιώθεις πως δεν έχεις τον έλεγχο, αλλά κάθε φορά που μιλάς παίρνεις μία μικρή απόφαση, είτε να δυναμώσεις την αρνητικότητα, είτε να φωτίσεις το δρόμο σου. Μίλα με αγάπη, με σεβασμό, με πίστη. Μίλα σαν να είσαι ήδη αυτό που επιθυμείς. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή έχεις την επιλογή να δημιουργήσεις ξανά. Μίλα λοιπόν όχι ως θύμα, αλλά ως καλλιτέχνης της ζωής σου και δες τη μαγεία να συμβαίνει. Αν βρήκες χρήσιμο αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις like, να αφήσεις κάποιο σχόλιο και να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου. Και αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου με ακούς να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.